Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Δημήτρης και θα σας δείξω πώς μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στα αρχεία του υπολογιστή μας από το κινητό μας. Το μόνο πράγμα που θα χρειαστούμε είναι ο ES Explorer ή αλλιώς στα ελληνικά ES Εξερευνητής Αρχείων. Ανοίγουμε λοιπόν την εφαρμογή, ερχόμαστε στην κατηγορία δίκτυο, πατάμε το SYN που σημαίνει να προσθέσουμε κάτι καινούριο και επιλέγουμε το τοπικό δίκτυο. Εδώ πρέπει να συμπληρώσουμε κάποια πεδία, τον τομέα, το διακομιστή, το όνομα και τον κωδικό του υπολογιστή. Ερχόμαστε στο διακομιστή και βάζουμε την IP που έχει ο υπολογιστής μας. Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι αυτό. Τώρα, στο όνομα χρήστη και τον κωδικό. Εάν έχουμε όνομα χρήστη και κωδικό, τα βάζουμε εδώ πέρα. Εάν δεν έχουμε, αφήνουμε τα πεδία κενά. Ωραία. Μπορούμε να δώσουμε και ένα όνομα για το πώς θα εμφανίζεται το PC. Ωραία, και πατάμε OK. Ορίστε, GymPC, κάνουμε κλικ και έχουμε πρόσβαση στους δίσκους, στους φακέλους. Μπορούμε λοιπόν να μεταφέρουμε αρχεία από το κινητό μας στο PC μας για να εξοικονομήσουμε χώρο, αλλά και το αντίθετο, να μεταφέρουμε δηλαδή κάποια πράγματα από το PC μας στο κινητό μας. Αυτή ήταν η διαδικασία. Δεν ήταν δύσκολη, πιστεύω. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Κάντε subscribe γιατί θα φτιάξω κι άλλα τέτοια παρόμοια βιντεάκια με διάφορα κόλπα που κάνουν τη χρήση του κινητού πιο εύκολη. Ευχαριστώ και πάλι. Τα λέμε την επόμενη φορά.